Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ο Βασίλης εδώ από Alpha Server και σήμερα σας φέρνω update για το Alpha On Air Studio V4 παρακαλώ. Σας είχα πει ότι προλάβετε να το πάρετε τώρα που είναι οικονομικό, γιατί θα γίνει το συνεχώς update και θα αλλάξει πολύ στη μορφή και στις λειτουργίες του το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Λοιπόν, αν δείτε τα προηγούμενα βίντεο θα δείτε πόσο διαφορετικό είναι τώρα με το πριν. Λοιπόν, και ακόμα έχουμε πολύ μέλλον. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω. Θα ξεκινήσω να σας πω ότι με συγχωρείτε ρε παιδιά, σε αυτό το βίντεο δεν θα τα πούμε όλα, θα πούμε όσα μπορώ, διότι δυστυχώς εδώ και χρόνια, παιδιά υπάρχει αυτό εδώ και χρόνια το πρόβλημα, υπάρχουν κάποιοι ανθρώποι οι οποίοι ό,τι και να κάνουμε από πίσω ακολουθούν και αντιγράφουν και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Έκανε τις ιδέα, αλλά θα τακτοποιηθεί το θέμα. Είναι θέμα χρόνου. Θα κάνουμε κάποια πραγματάκια που θα τακτοποιηθούν όλοι και όλα. Όλοι και όλα. Αυτό, τελεία. Λοιπόν, τώρα ας μιλήσουμε για το πρόγραμμα και τα άλλα ίσως θα πούμε σε κάποιο podcast εάν όσο μπορούμε, διότι έχουμε ξεκινήσει κάποιες διαδικασίες που δεν μπορώ να μιλήσω. Λοιπόν, και εδώ θα σας πω όσα μπορώ να σας πω. Πάμε. Όταν ξεκινήσουμε λοιπόν να κάνουμε την εγκατάσταση, πριν την κάνουμε φυσικά, αυτό που θα λάβετε από εμάς, από μένα, είναι το install, ένα text αρχείο με ένα τεράστιο κωδικό και δύο φωτογραφίες που σας δείχνουν τις ρυθμίσεις για τον encoder του Shoutcast και του Icecast. Βέβαια, να σας πω ότι έχουμε 2026. Ποιος δουλεύει ρε παιδιά Shoutcast? Γιατί να δουλεύετε Shoutcast? Ο λόγος. Icecast παιδιά, τέλος. Ποια Shoutcast? Δεν έχουμε 1990. 2026 έχουμε. Και αν θέλετε να αναλύσουμε το τι σημαίνει Shoutcast, τι Icecast και γιατί Icecast και όχι Shoutcast. Έτσι υπάρχουν επιχειρήματα, μπορώ να σας τα απαντήσω και να σας δώσω την πληροφορία που χρειάζεται για να καταλάβετε κι εσείς. Τώρα, όταν ξεκινήσουμε να κάνουμε κατάσταση στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, εδώ και ένα ροκετάκι σε μένα είναι πράσινο. Σε εσάς δεν θα ανοίγει καν τίποτα. Θα σας ανοίγει ένα παράθυρο, πρέπει να βάλετε κωδικό. Βάζετε λοιπόν το κωδικό σας, το κλειδί που θα έχετε πάρει και ενεργοποιείτε το πάνελ. Ξεκινάμε, ρυθμίσεις. Εδώ θα επιλέγουμε τη γλώσσα που θέλουμε και βλέπετε εμένα που έχει ένα κατεβατό, έχω πάρα πολλά εγώ εδώ πέρα. Θα σας βγάλει το μικρόφωνο και την κάρτα ήχου να βάλετε και να κάνετε save. Μια φορά δεν χρειάζεται να κάνετε συνέχεια. Μετά, τι έχουμε. Θα πάμε στο encoder. Σας δείχνω εδώ πέρα η επιλογή Shoutcast. Θα βάλετε το URL, την πόρτα που σας δίνει ο πάροχος που έχετε το server. Και εδώ ούτε ένα ούτε δύο. Απλά κάθετος. Τέλος, τίποτα άλλο για Shoutcast. Όνομα, password, ποιότητα ήχου που σας έχει ορίσει το πακέτο που έχετε αγοράσει από όπου το έχετε αγοράσει. Και τέλος. Και save και τέλος. Και Icecast, όνομα, το link δηλαδή, πόρτα, κάθετος live, username, password, ποιότητα ήχου. Πάει αυτό. Save, τέλος. Μετά επιλέγουμε τι θέλουμε εμείς να στριμάρουμε και στριμάρουμε, πατάμε έναρξη μετάδοση και ξεκινάει η μετάδοση. Μετά πάμε κύρια ένταση, που είναι η κύρια ένταση που δίνουμε έξω, η ένταση μικροφώνου και όταν πατάμε εδώ μιλάμε στο μικρόφωνο στον αέρα. Μετά ρυθμίσεις spot. Εγώ έχω βάλει τώρα ένα, βλέπετε που έχει πιο έντονο χρώμα. Τα άλλα δεν έχω βάλει. Εδώ έχω βάλει, αν το πατήσω, ένα εφέ. Ένα εφέ το οποίο όταν το πατάμε κλείνει τη μουσική αυτόματα στον αέρα και ακούγεται το spot. Πώς βάζουμε spot, ρυθμίσεις spot. Εδώ έχω βάλει, έχει και μια πράσινη ένδειξη ότι έχει spot. Πατάμε εδώ. Μπορούμε να αλλάξουμε το όνομα, να γράψουμε ανάλογος τι είναι αυτό που βάζουμε. Εδώ θα βάλω εγώ ας πούμε ένα... το βάζω και ένα στην τύχη, πατάω save. Οπότε να το πατήσω. Και πάει λέγοντας, 4 επιλογές έχουμε. Κάποια στιγμή θα σας βάλω και εφέ. Έχονται πολλά, δεν θέλω να σποιλάρω. Έχονται πολλά. Λοιπόν, πάει και αυτό. Τώρα, έχω βάλει ένα τραγούδι, το οποίο πώς λειτουργεί. Εάν βρει
cover, δηλαδή εξώφυλλο, θα το τραβήξει. Εάν δεν βρει, θα βγάζει κάτι από μόνο του default που έχουμε, δηλαδή standard. Πρέπει για να βγάλει ένα αρχείο μουσικής εδώ στο πρόγραμμα, για να βγάλει cover, εξώφυλλο, πρέπει να είναι σωστά και ο τίτλος. Άμα γράφουμε τραγούδι 1, δεν μπορεί να βρει κάποιο cover να το περάσει, λογικό δεν είναι. Οπότε έχω βάλει ένα τραγούδι το οποίο τα πνευματικά δικαιώματα ανήκουν σε μένα, για να μην έχω πρόβλημα με το YouTube, οπότε μπορώ να το παίξω ή να σας το δείξω να δείτε πώς λειτουργεί. Ας το κάνουμε έτσι για λίγο να το δείτε και θα βγούμε και αέρα λίγο, τα έχω συνδέσει να το δείτε. Πατάω play θα πατάμε, play και πατάμε μετάδοση. Έχω το 7 να σκάει σαν block. MV με right, φεύγει σαν globe. Τρέχει το site μου smooth σαν stop. Low time fast κάνει τους άλλους shock. Επίσης αλλάζω το ping μου low. Traffic βαράει μα μένω flow. Νότε μου Λοιπόν, όταν κάνουμε μετάδοση, βλέπετε ότι μετράει ο χρόνος που έχουμε βγει στον αέρα. Εδώ είναι η ώρα που τρέχει, κανονική, και εδώ είναι το πόσο χρόνο είμαστε στον αέρα. Κλείνουμε τη μετάδοση. Θα είδατε ότι λειτουργεί η κομπρέσορας, αλλά και δεν αφήνει να κλιπάρει το κομμάτι. Και έξω βγαίνει άψογα. Τι άλλο. Το επόμενο που ετοιμάζω, σας το είπα, δεν θυμάμαι. Στο επόμενο update θα υπάρχει εδώ μια ένδειξη, ένα κουμπάκι, να σας το πω απλά, το οποίο θα πατάτε, θα σας ανοίγει μια καρτέλα και θα ορίζετε φακέλους, ονόματα, θα έχει όλο το εβδομαδιαίο πρόγραμμα, θα μπορείτε να βάζετε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββατοκυριακή, ώρες, ημερομηνίες, τι να παίξει, ποιο φάκελο να παίξει, πόσο ώρα να το παίξει, γιατί να το παίξει. Μπορεί να τελειώσει. Επίσης, ό,τι όσοι το έχετε αγοράσει, ό,τι bugs έχετε ή πρόβλημα, μου το λέτε να το κάνω fix αμέσως. Διότι έχω πει πολλές φορές, ο καλύτερος να είσαι, σίγουρα θα σου έχουν διαφύγει κάποια πράγματα και σίγουρα παίρνεις feedback από τον κόσμο και φτιάχνεις και κάνεις fix διάφορα bugs, προβλήματα, συμβατότητες και άλλα πολλά. Κανείς δεν είναι τέλειος, τουλάχιστον εγώ δεν είμαι τέλειος, οπότε αυτό που θα μου δώσετε εσείς θα το διορθώσω αμέσως και θα σας βγάλω update και θα σας δώσω εξ ολοκλήρου ξανά όλο το install, να τρέξετε το install με τα fix. Αυτά. Λοιπόν, αυτό το πρόγραμμα, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει. Αν θέλετε να σχολιάσετε, καλώς. Καλή και η αρνητική και η θετική, και ο θετικός και ο αρνητικός σχολιασμός είναι επιτρεπτός, αρκεί να προσβάλλει ανθρώπους σε καταστάσεις. Όλα θετικά και τα αρνητικά με κάνουν να πεισμώνω και να θέλω να κάνω κάτι καλύτερο. Και πάντα με διορθώνουν. Εντάξει, όλα είναι, όλα τα δέχομαι. Αυτά, να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους με υγεία και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Στα σχόλια, στο περιγραφή βίντεο θα αφήσω και link με πληροφορίες του προγράμματος, πώς μπορείτε να αποκτήσετε κτλ. Την αγάπη μου. Γεια χαρά σε όλους.